Έχω πει πάρα πολλές φορές ότι είναι πολύ δύσκολο όταν στην εκπομπή έχεις προσκεκλημένους οι οποίοι πέραν από προσκεκλημένοι έχουν και ρόλο φίλων. Οπότε θα μου επιτρέψει να μιλάμε στον ελληνικό. Έχω μαζί μας τον Δούκα τον Δαρδαμπούνη, τον Δήμο τον Γαϊτατζόπουλο, οι οποίοι είναι, όπως και ο Μιλόν, βέβαια είναι πολύ παλαιότεροι από μένα και πολύ πιο έμπεροι, μέλη στην θεατρική ομάδα «Η Συνάντηση», οι οποίοι ανεβάζουν μία παράσταση. Για φέρτε λίγο μπροστά την αφίσα της παραστάσεως. Η παράσταση είναι Δάφνης και Πικροδάφνης, οι οποίες ανεβαίνουν 6, 7 και 8 Απριλίου στο Πνευματικό Κέντρο Αλεξανδρούπολης στις 8.30 ώρα με εισιτήριο 5 ευρώ. Η προπόληση γίνεται στο φαγέ του θεάτρου. Για πέστε μας λίγο, καταρχάς δεν είναι η πρώτη φορά που ανεβαίνει αυτό το έργο, έτσι. Από τη δικιά μας την ομάδα είναι η πρώτη φορά έτσι. Ναι. Ωραία. Τι ακριβώς πραγματεύεται, γιατί είναι και λίγο, έχει ένα άρωμα πολιτικό, έχει ένα. Ναι, βασικά είναι πολιτική σάτιρα το έργο. Ναι. Και διαδραματίζεται στην το 76 με 77, ναι, μεταπολίτευση, γύρω, μεταπολίτευση, δηλαδή τα πρώτα χρόνια της μεταπολίτευσης. Και αναφέρεται, είναι τέσσερις, θα πω λίγο το story, ας πούμε. Ναι, μην κάνεις spoiler. Ναι. Όχι, όχι. Μην σου ξεφύγει το τέλος. Όχι, όχι. Όχι, όχι. Όχι, όχι. Λοιπόν, είναι τέσσερις κομματάρχης, ας το πούμε έτσι, που ναι, είναι του ίδιου κόμματος, του ίδιου κόμματος. Και οι τέσσερις κομματάρχες του ίδιου κόμματος. Ναι, αλλά από διαφορετικών βουλευτών. Διαφορετικών υποψηφίων. Α, μάλιστα. Είναι τετραεδρική δηλαδή η περιφέρεια. Έτσι. Μάλιστα. Λοιπόν, και έρχονται εκλογές. Είμαστε πριν τις εκλογές. Λίγο πριν τις εκλογές, εκεί που αρχίζουν οι λίστες των κομμάτων, μάλιστα, να φτιάχνονται. Ναι. Και αυτοί βρίσκονται στο σπίτι του ενός και μαγειρεύουν εντός εισαγωγικών τις λίστες. Γιατί εντός εισαγωγικών? Εμείς όταν ακούμε ότι γίνονται εκλογομαγειρέματα, φανταζόμαστε μια τεράστια χύτρα και κάποιος από πάνω κάτι κουτάλες έτσι να ανακατεύουν. Ναι. Δεν είναι εκτός εισαγωγικών η έκφραση, δεν κατάλαβα. Αυτό είναι στον Αστερίξ. Ναι. Το μαγικό φίλτρο. Μπράβο, το μαγικό φίλτρο. Κάποιος έτυχε, επειδή μου καταλάβει να πέσει μέσα, τι να κάνουν τώρα. Υποτίθεται ότι λύνουν και δένουν αυτοί. Υποτίθεται όμως. Δεν είναι και σίγουρο. Είναι δηλαδή οι γκρούεζες, να το πω έτσι, από την ταινία. Ακριβώς αυτό. Με τη μαγκούρα ή χωρίς. Ναι, ναι. Και εσύ. Ποιανού, εσύ τι ρόλο έχεις σε Δήμο? Εγώ έχω τον Βασίλη Μουτζηθρόπουλο. Μουτζηθρόπουλος. Ναι. Μάλιστα. Εσύ, Κασερόπουλος, τίποτα? Όχι. Τάσος σχολής επίθετο. Ναι. Δεν είναι άνεφερε το επίθετο. Τάσος άνευ επιθέτου. Άνευ επιθέτου. Μόνο το δικό μου. Μόνο το δικό μου. Δεν μπορεί να σου αγνώσω πατρό, εσύ αγνώστου επιθέτου. Αγνώστου επιθέτου. Ναι. Επίσης, ένα από τα σημαντικά γεγονότα σε αυτό το έργο είναι ότι πρωταγωνιστεί και ο σκηνοθέτης της ομάδας μας, ο Νίκος Ζερβόπουλος, ο οποίος έχει τον ρόλο του. Κώστα. Επίσης άνευ επιθέτου. Άνευ επιθέτου. Ναι. Και ο τέταρτος της παρέας. Ο τέταρτος είναι ο Βαγγέλης ο Ελληνίδης που παίζει και έχει το ρόλο του Αλέκου. Επίσης χωρίς επίθετο. Επίσης χωρίς επίθετο. Εσύ γιατί είναι μεγάλη εξυπήθητο, δηλαδή, δεν κατάλαβα. Είναι ο Βασίλης Μουτζηθρόπουλος. Έλα να δεις το έργο και θα καταλάβεις. Είναι ο Βασίλης Μουτζηθρόπουλος, δεν χρειάζεται περαιτέρω εξηγήσεις, έτσι. Μάλιστα. Ναι. Αυτό. Είναι πράγματι που παίζει ο Νίκος, μου δίνεις την ευκαιρία. Έχει σχεδόν 20 χρόνια να ανέβει στο σανίδι σαν ηθοποιός ο Νίκος. Ναι, γι' αυτό, και αυτό μόνο ξέρω. Και γι' αυτό, ας πούμε, έτσι, είναι ένα. Μα γι' αυτό το αναφέρω στο γεγονός, έτσι. Ναι, ναι. Σε πρωταγωνιστικό ρόλο. Έχει μπει, ας πούμε, κατά καιρούς, ας πούμε, σε κάποιες παραστάσεις. Αυτό που λέμε σε support team, έτσι. Ναι. Αυτό. Αξίζει. Τύπου Hitchcock περάσματα, ας πούμε. Ναι, μα τα κάνουν όλοι οι μεγάλοι σκηνοθέτες. Ναι. Και ο Αλέκος Σεκελάριος στη Μάση και ο Hitchcock. Ναι. Τέλος πάντων, αυτό είναι και είναι μοιρασμένο. Οι ρόλοι είναι μοιρασμένοι σε αυτούς τους τέσσερις. Δηλαδή δεν υπάρχει πρωταγωνιστής και ξέρω εγώ. Είναι μοιρασμένοι οι ρόλοι σε αυτό το έργο. Το έχει γράψει ο Δημήτρης Κεχαΐδης με την Ελένη Χαβιαρά, τη γυναίκα του. Είναι εξαιρετική. Είναι κεντυμένο το έργο πραγματικά. Εξαιρετική η διάλογη. Πολύ καλή δουλειά. Είναι το καλύτερό του, νομίζω, και έχει πρωτανέβει από το θέατρο τέχνης του Καρόλου Κουν το 1978. Μάλιστα. Είναι αυτός ο πρώτος ο οποίος το ανέβασε είναι από τις συμβολικές φυσιογνωμίες του θεάτρου. Και έδινε βήμα σε νέους Έλληνες συγγραφείς. Mm-hmm. Και ένας από αυτούς ήταν και ο Κεχαΐδης με το έργο αυτό της Δάφνης και Πικροδάφνης. Έκτοτε, βέβαια, έχει να βγει πάρα πολλές φορές. Από πολλούς θεάτρους. Γιατί σαν τίτλος είναι γνωστό, δηλαδή σου φέρνει στο μυαλό κάτι οικείο, δεν είναι κάτι άγνωστο. Υπάρχουν κάποια, ακούμε κάποια μονόπρωτα, ακούμε κάποια έργα, τα οποία λες πότε γράφει αυτό. Αυτό, χωρίς να το έχω δει εγώ, έτσι δεν το έχω δει. Περίμενα εσάς να εμφανιστείτε, έτσι λίγο πρώτη φορά. Αλλά μου δημιουργεί έτσι μια αίσθηση ότι είναι οικείος ο τίτλος, δηλαδή μου το έχω ξανακούσει.
Προφανώς είχε ανέβει από, πολύ μεγάλους. Καταρχάς και μόνο ο πρώτος που το έπαιξε. Ναι, από μόνο του. Ακριβώς αυτό. Μάλιστα. Και έκτοτε είχε ανέβει πολλές φορές από Φασουλή, με τον Μπέζο, με τον Κώστα του Ριγόπουλο, το συγχωρεμένο. Πολλούς. Είναι απαιτητικός ο ρόλος και θα σας ρωτήσω μετά κάτι και τους δύο. Θέλω να μου απαντήσετε έτσι. Ναι, ας απαντήσει ο Δούκας. Το έργο είναι ιδιαίτερα απαιτητικό σαν έργο και έχουμε και μια ιδιορυθμία του σκηνοθέτη, ο οποίος είναι. Μία. Μια από τις ιδιορυθμίες, αυτή θα αναφέρω τώρα. Με Νίκο μου μία έχεις, ναι, εντάξει. Είναι πολύ πιστός στο κείμενο, δηλαδή θέλει το κείμενο να είναι ακριβώς και νομίζω ότι. Εγώ το έχω δει κανένα δύο φορές το έργο, ας πούμε. Τουλάχιστον αυτή η φορά θα είναι τόσο πιστή στο κείμενο, ας πούμε. Συνήθως γίνονται κάποιες διασκευές ανάλογα με τις ανάγκες του θειάσου κτλ. Αλλά ειδικά στη δικιά μας την παράσταση υπάρχει μια ευλαβική, ας πούμε, έτσι, προσήλωση και ακολουθία του κειμένου, που είναι και έτσι, η απέτηση του σκηνοθέτη, σεβόμενος πάντα τους συγγραφείς. Mm-hmm. Και το έργο είναι ιδιαίτερα απαιτητικό, γιατί είναι. Έχει δύο πράξεις. Οι ηθοποιοί βρίσκονται συνέχεια στη σκηνή, δεν υπάρχουν αλλαγές. Καθ' όλη τη διάρκεια, έτσι. Ναι, και οι τέσσερις ηθοποιοί βρίσκονται στη σκηνή. Υπάρχουν διάλογοι που γίνονται μεταξύ τους. Πρέπει να μπαίνεις και να ακολουθήσεις όλη την πορεία του έργου και είναι αυτό ιδιαίτερα απαιτητικό. Δηλαδή, τουλάχιστον για μένα είναι τα πιο δύσκολα έργα που έχουμε ανεβάσει, γιατί απαιτείς την παρουσία σου, λέω, συνέχεια καθ' όλη τη διάρκεια της παράστασης. Αυτό είναι εξοδοτικό, έτσι. Ναι. Είτε μιλάς, είτε δεν μιλάς, είσαι πάνω στη σκηνή, ας πούμε, και πρέπει να μετέχεις με κάποιο τρόπο στο όλο δρόμενο. Ωραία. Για εξηγήστε μου τώρα κάτι που δεν μπορώ να καταλάβω. Πώς μπορείτε και δεν μπερδεύετε τους ρόλους? Δηλαδή, μη χαμογελιέσαι εσύ που κοιτάρτε από εκεί. Ξεκινάτε, κάνετε, διαβάζετε ένα έργο, έτσι. Ναι. Εγώ είναι η πρώτη φορά που συμμετέχω, να σας πω την αλήθεια, σε μια ομάδα θεατρική, σε ανέβασμα έργου. Οπότε, όταν την πρώτη φορά καθόμασταν και απλώς διαβάζαμε με τις ώρες το κείμενο, έλεγα, τι ασκείς ορθοφωνίες θέλει να κάνουμε ο Νίκος ο Ζερβόπουλος. Ναι. Κατάλαβα μετά, αρχίζει, έχει μια διαδικασία. Εσείς όμως που έχετε ένα ρόλο, διαβάζετε ένα ρόλο, ενδιάμεσα εμφανίζεται ένας άλλος ρόλος. Δηλαδή και οι δυο και οι τρεις μας είμαστε σε ένα άλλο έργο, το οποίο θα ανεβεί κάποια στιγμή, έτσι, στο ιερό πείραμα. Ναι, ναι. Αλλά εσείς παράλληλα κάνετε και αυτό. Πώς δεν τα μπερδεύετε, ρε παιδιά, τα πράγματα? Κοίταξε, εγώ βάζω προτεραιότητες. Καταλαβαίνω τώρα, παίρνω τύψη για να μάθω το δικό μου το ρόλο. Ναι. Λοιπόν, εγώ βάζω προτεραιότητες. Τώρα ανεβάζουμε αυτό, δίνω βάση σε αυτό το έργο. Το άλλο το αφήνω πίσω. Δεν είμαστε επαγγελματίες. Μα γι' αυτό ακριβώς, δεν ήσουν επαγγελματίες. Αυτή... Μπορεί να παίζεις το πρωί και το βράδυ διαφορετικό. Άλλο, ναι, το μεσημέρι άλλο, γιατί είσαι επαγγελματίες. Αυτή είναι η δουλειά σου, έτσι. Αυτό. Όχι. Αυτό κάνουμε. Νομίζω και ο Δούκας το ίδιο. Και δίνουμε βάση τώρα σε αυτό το τέτοιο. Είναι, η δυσκολία του είναι ότι είναι ατακαριστά. Πολλά είναι οι ίδιες οι ατάκες. Μπερδεύεσαι σε αυτό το έργο που παίζουμε τώρα, τη Δάφνη και Πικροδάφνη. Και αυτό έχει μια ιδιαίτερη δυσκολία. Μας δυσκόλεψε πάρα πολύ. Ο ρυθμός του πρέπει να είναι. Γρήγορος. Και προσπαθούμε. Είναι γρήγορος ο ρυθμός. Γιατί ο θεατής πρέπει να μένει από κάτω έτσι. Κάπως παγωτό. Να του κρατάσει το ενδιαφέρον ζωντανό. Ακριβώς, ναι, πολύ συνέχεια. Είναι 2 ώρες έργο χωρίς διάλειμμα. Ναι. Και αυτό είναι Στίβος Μάκης, δεν είναι θεατρική παράσταση. Ακριβώς, αυτό. Και θα το δεις και εσύ, θα το δουν και οι θεατές αν έρθουν με το καλό. Είναι μια πραγματικότητα ελληνική, γιατί είναι ελληνικό φυσικά και το έργο, το οποίο μας αγγίζει όλους και είναι διαχρονικό, γιατί δεν έχει αλλάξει τίποτα, Παύλε. Αυτή ήταν η επόμενη ερώτηση, επειδή είστε και οι δύο άνθρωποι, έτσι, της εποχής σας, της πιάτσας, να το πω έτσι. Έχετε δηλαδή γνώση του τι συμβαίνει γύρω-γύρω. Βλέπετε στο έργο, γιατί όταν μπαίνεις σε ένα έργο, την ώρα που είσαι στο έργο μέσα και υποδίεσαι τον ρόλο σου, μπαίνεις και στην εποχή και στην νοοτροπία και στο χαρακτήρα και ίσως και στο ιστορικό πλαίσιο στο οποίο γίνεται το έργο. Οπότε, ζώντας την εποχή εκείνη μέσα από το έργο, βλέπετε να έχουν υπάρξει αυτό το οποίο όλοι καυχαριζόμαστε, έχει προοδεύσει η Ελλάδα. Όχι σε επίπεδο οικονομικό ή αυτό, σε επίπεδο λογικής, σε επίπεδο πολιτικής λογικής, σε επίπεδο λογικής των πολιτικών. Νομίζω ότι αυτός είναι και ο προβληματισμός του έργου. Ακριβώς. Να προβληματιστούμε κατά πόσο έχει προοδεύσει η Ελλάδα μέσα από αυτό. Γιατί μιλάμε για ένα έργο που γράφτηκε πριν από 50 χρόνια, έτσι. Ναι, το έργο είναι διαχρονικό και νομίζω αυτό θα προβληματίσει και το θεατή. Κατά πόσον έχουμε. Δεν θα δώσω εγώ την απάντηση. Καλά, και εννοείται. Δεν πρέπει να τη δώσουμε εμείς την απάντηση. Νομίζω ο θεατής, βλέποντας το έργο, θα πρέπει, ας πούμε, να μπορέσει να αναρωτηθεί στο κατά πόσον έχουμε προχωρήσει, πόσο έχουμε προοδεύσει πολιτικά και τι έχουν αλλάξει στην Ελλάδα με τα βιώματά του.
Και μάλιστα να βάλουμε στο μυαλό μας και στη σκέψη μας ότι έχει γραφτεί 1-2 χρόνια μετά τη μεταπολίτευση. Ναι. Ερεθίσματα τα οποία βεβαίως ήταν πάρα πολύ έντονα χαραγμένα στους δύο συγγραφείς, ναι, και στον συγγραφέα και στην σύζυγό του. Και το έργο αυτό παίζεται μετά από 50 χρόνια που πλέον η δικτατορία είναι μία μακρινή κακή ανάμνηση για κάποιους, είναι απλώς ένα ιστορικά καταγεγραμμένο γεγονός που δεν συμμετείχαν καν, δεν υπήρχαν για τους περισσότερους. Για τους περισσότερους, έτσι. Λοιπόν, παρόλα αυτά μπαίνεις στη δικασία και λες, μα είναι δυνατόν πριν από 50 χρόνια μετά τη δικτατορία να λειτουργούμε με τον ίδιο τρόπο. Γι' αυτό νομίζω ότι αυτή είναι και το πλαίσιο το οποίο είναι αυτό το ερώτημα, τι θέλει να πει ο ποιητής, θέλει να πει ο σκηνοθέτης, θέλει να πει ο συγγραφέας. Ίσως είναι ένα καλό δίδαγμα το ότι δεν έχουμε ίσως προοδεύσει τόσο πολύ όσο νομίζουμε. Δεν ξέρουμε, θα φανεί. Ναι. Θα δείξει. Μάλλον ναι. Αλλά είναι και έχει και κοινωνικά θέματα. Ναι, κοινωνικά θέματα. Όχι μονάχα πολιτικά. Αυτό. Ως καθρέφτης. Είναι αλλένδετα αυτά. Καθρέφτης κοινωνίας είναι η πολιτική. Έτσι. Σωστά. Άλλωστε, ο Κέννεντι είχε πει ότι κάθε λόγος έχει την εξουσία που του αξίζει και του αρμόζει. Οπότε αντίστοιχα είναι και τα βιώματα και η κατάσταση της κοινωνίας αντικατοπτρίζεται απευθείας στο τι επικρατεί στον πολιτικό κόσμο, στην πολιτική σκηνή. Μάλιστα. Τι δυσκολίες είχατε πέραν της παραστάσεως, της πρόβας και όλα αυτά, τι δυσκολίες μπορεί να αντιμετωπίσετε? Εγώ τώρα μαθαίνω. Δυσκολίες όσον αφορά το έργο, δηλαδή. Ναι. Εντάξει, ήταν να το ανεβάσουμε πριν τον κορονοϊό, μας βρήκε ο κορονοϊός, γι' αυτό καθυστερήσαμε τόσο. Και πήγε πίσω. Γι' αυτό ίσως εγώ το έχω την εντύπωση ότι έχει ξανανεβεί το έργο. Πολλοί το έχουν αυτό. Γιατί εγώ ξεκίνησα τότε πριν τον κορονοϊό. Ακριβώς. Τώρα ελήθη μεγαλύτερο μυστήριο από αυτό το οποίο θέτει ο σκηνοθέτης και ο συγγραφέας. Γιατί σου λέω, ήμουν σίγουρος ότι είναι δεύτερη φορά και δεν μπήκα στη διαδικασία να ψάξω. Άρα όντως είχε ακουστεί να το ανεβάσουμε και δεν μπορέσαμε λόγω κορονοϊού. Ναι. Έχει πολλά χρόνια κρατάει αυτή η κολόνια. Ναι. Με αυτό το έργο που προσπαθήσαμε να το ανεβάσουμε σαν θεατρική ομάδα. Πολλά χρόνια. 20 χρόνια ίσως και παραπάνω. Λοιπόν, αλλά τώρα έχουμε όχι μπει στην τελική ευθεία, είμαστε έτοιμοι να κόψουμε το νήμα. Δεν έχουμε ακούσει καμπανάκι και έχουμε βγει στο σπριντ, έτσι. Έτσι, ακριβώς. Οπότε, παιδιά. Έχω την εντύπωση ότι ήταν πάντα έτσι η ευσεβής πόθος του σκηνοθέτη να ανεβεί αυτό το έργο από πολύ παλιά. Ναι, το αγαπούσε. Πριν έρθουμε ακόμα, εγώ δηλαδή στην ομάδα. Είναι ένα έργο που το αγαπάει πάρα πολύ. Ξεκίνησε, όπως είπε ο Δήμος, η προσπάθεια. Ξεκινήσαμε τις πρώτες αναγνώσεις και αυτά το 19 το καλοκαίρι. Μπράβο. Μας βρήκε ο κορονοϊός, είχε σταμάτημα που είχαν κλείσει τα πάντα, ας πούμε, για μεγάλο διάστημα. Οι εμβολιασμοί, κάποιοι δεν μπορούσαν να μετέχουν. Μας βρήκε και η Ερυθρέα Νήσους κάπου και ανάμεσα και το. Μπράβο, και μπράβο, ναι, και ξέσκες, μετά αλλάξαν. Ναι. Και είχε μείνει πολύ, ας πούμε, πίσω. Εντάξει, σου είπα, έχει ιδιαίτερες δυσκολίες σαν έργο, γιατί είναι 4 άνθρωποι στη σκηνή. Συνέχεια μιλάνε με ατάκες ο ένας μετά τον άλλον. Πρέπει να μπεις, να σταματήσεις, να διακόψεις. Έχει πάρα πολλά συναισθήματα, με την έννοια ότι αλλάζεις διαθέσεις καθ' όλη τη διάρκεια. Ο ίδιος άνθρωπος αλλάζει διαφορετικές διαθέσεις ανάλογα με το που γίνεται. Ανατροπές. Πολλές ανατροπές γίνονται. Και έχει κάποιες δυσκολίες. Και τώρα για κάποιους ερασιτέχνες δεν είναι ούτε ο χρόνος υπάρχει. Αυτό είναι κάτι αυτό που κρατάει. Σε αυτό ήθελα να πάω στον ερασιτέχνη, γιατί είμαστε ερασιτέχνες, έτσι. Ναι. Ερασιτές της τέχνης, δηλαδή. Ναι. Σημαντικό. Ερασιτές της τέχνης, ακριβώς. Πώς σου ήρθε σαν Δήμο αυτό το πράγμα, να ασχοληθείς με το θέατρο? Εγώ ξέρω πώς μου ήρθε. Ναι. Μίλησα με σένα. Αλλά αυτό. Ναι. Εντάξει, αυτό ξεκίνησε έτσι σε κάποια φάση της ζωής μου. Βρήκα μια. Έτυχε μια συνάντηση, ας πούμε, να συναντήσω στην ομάδα όταν ξεκινούσε μια θεατρική παραγωγή. Είχα πάει με τον φίλο μου τον Άρη τον Καραμανίδη. Ξεκινήσαμε μαζί το 2009, νομίζω, 8-9. Ναι, κοίταξε τώρα, μετά από 15-16 χρόνια δεν θεωρείς πια και τόσο ερασιτέχνης. Ναι. Μπορεί, ας το πούμε, στον ΚΑΒ να μην εμφανίζεις, να μην έχεις κώδικα προβλητικού στοιχείου ότι αμείβες ως ηθοποιός. Έτσι. Αλλά δεν θεωρείς τόσο πολύ ερασιτέχνης. Έχεις δηλαδή αποκτήσει ένα feeling. Μια εμπειρία στο ερασιτεχνικό θέατρο. Ένα feeling πιο έτσι οργανωμένο. Ναι, θεωρείσαι έμπειρος, ας πούμε, έμπειρος ερασιτέχνης. Επιμέλος ατιμέλητος δηλαδή. Μάλιστα. Εντάξει, είναι κάτι που με τράβηξε. Ο Δούκας είναι ο θερμίτρος στο επάγγελμα. Εσύ είσαι οδηγός. Δεν έχω καμία σχέση. Ναι, πώς σου ήρθε? Εγώ τυχαία. Εσύ είσαι πολλά χρόνια. Ναι, είναι παραπάνω χρόνια από τον Δούκα. Παραπάνω χρόνια από τον Δούκα. Ναι. Εγώ τυχαία πήγα σε κάτι σεμινάριο. Δεν είχα σκοπό να ανεβώ στο Σανίδη. Και ούτε και ο Δούκας το έχει καημό μεγάλο. Και αυτό μας κρατάει. Πάντως σας το λέω, μην μιλήσετε εσείς. Σας το λέω ότι ήταν μεγάλη απώλεια. Σε εκείνη μιλάω. Θα ήταν πολύ μεγάλη απώλεια αν δεν είχαν ανεβεί και οι δυο στο σκηνή. Και κατά τη διάρκεια των προβών,
ξέρω τι σας λέω. Αλλά και κατά τη διάρκεια των παραστάσεων, λοιπόν, και, όλα, λοιπόν, και όλα τα παιδιά της ομάδας, έτσι. Έκανε κάποια σεμινάρια στην ΕΛΕ τότε ο Ζερβόπουλος, γιατί έχει σπουδάσει. Αυτό θέλω να πω, ότι είμαστε μια ομάδα αριστεχνική, αλλά με επαγγελματία σκηνοθέτη. Έτσι, έτσι. Οπότε αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και αυτό νομίζω κάνει τη διαφορά στις αριστεχνικές ομάδες. Λοιπόν, να έχουν επαγγελματία. Δεν είναι φυσικά ο μόνος, αλλά τώρα για τον Νίκο μιλάμε. Είχε κάνει λοιπόν κάποια σεμινάρια ιστορίας θεάτρου και θεατρολογίας, τα οποία επαναλαμβάνει και τώρα, Παύλε, και συμμετέχεις και εσύ. Βεβαίως. Όσο ξέρω. Λοιπόν, τα σεμινάρια αυτά κράτησαν 2 χρόνια. Και κάναμε. Τώρα κλείνει και ο δεύτερος χρόνος ο δικός μας. Μπράβο, ναι. Θα πάμε τρίτο, τι ξέρεις. Φήμες τι λένε. Δεν ξέρω, το είσαι ετοιμάζει να έχουμε εξετάσει τώρα για το δεύτερο έτος. λοιπόν. Έχει το νους. Λοιπόν. Και κράτησαν αυτά 2 χρόνια. Εκεί πέρα γνωριστήκαμε και λέει, παιδιά, θέλουμε. Σκουνάκια θα έχω. Ναι, κάποιος για να ανεβάσουμε αυτό. Εγώ δεν έχω καμία σχέση. Όχι, αλλά μη στα πολύ λόγω. Έτσι ξεκίνησα, με έβαλε το μικρόβιο. Αυτό ήταν. Ναι, αλλά το μικρόβιο εξελίχθηκε σε. Πώς το λένε, καλπάζουσα και. Ναι, βαριά. Έχει πάει σε ανίατη αρρώστια. Ναι, όντω. Αυτό πάει τελείως τώρα. Δυστυχώς, Παύλη. Μάλιστα. Συνεχίζουμε αυτό. Καλά να είμαστε, γεροί να είμαστε. Υπάρχουν κάποιοι άλλοι συνεργάτες στο έργο του οποίου πρέπει να αναφέρουμε. Είναι ο Νίκος Ζερβόπουλος, ο Ελενίδης ο Βαγγέλης. Που κάνει και τα σκηνικά. Και τα σκηνικά, άλλο. Μαζί με τον Δήμο. Μαζί με τον Δήμο. Ναι. Εντάξει. Όλοι τα παιδιά. Εγώ θα πω για την Αναστασία ένα μεγάλο ευχαριστώ την Μπουνταλόντι, η οποία σε όλο αυτό το διάστημα ήταν δίπλα, μας βοήθησε κρατώντας κείμενο. Ήταν σημαντικό. Και φροντιστήριο έκανε. Και το φροντιστήριο μέσα στην παράσταση. Φροντιστήριο είναι. Φροντιστήριο είναι τα μικροαντικείμενα που χρειάζονται. Φροντίζω κάτι δηλαδή. Μην νομίζω ότι έκανε πριν φροντιστήριο τι θα πούνε του ρόλου. Όχι, δεν έκανε. Εντάξει. Υπάρχει αυτή η παρεξήγηση. Και φυσικά και τα παιδιά από την ομάδα, η Σύση. Όλη η ομάδα τώρα που μετέχει θα βοηθήσουν σε αυτό το διάστημα και με την προπόληση των εισιτηρίων και το στήσιμο των σκηνικών. Ό,τι χρειάζεται δηλαδή θα. Ναι, ηλίθεια ότι λειτουργούμε σαν ομάδα. Σαν ομάδα και έτσι αλλιώ δεν γίνεται. Είναι από πίσω άτομα. Τέσσερι μπορεί να φαίνονται. Που παίζουν, αλλά από πίσω. Ισχύει αυτό. Ισχύει αυτό, σας το λέω υπεύθυνο αυτό το πράγμα. Και από τους νεότερους της ομάδας, σας το λέω ότι ισχύει αυτό το πράγμα. Προπόληση ξεκινάει αύριο, ξεκίνησε σήμερα. Ξεκίνησε χθες, σήμερα και αύριο. 6 με 9 στο φουαγέ. Στο πνευματικό κέντρο. Πριν το θέατρο δηλαδή. Και η παράσταση είναι Σάββατο, Κυριακή και Δευτέρα, 8.30. 8.30 ώρα. 8.30 ώρα. 2 ώρες είναι η διάρκεια της, χωρίς διάλειμμα. Αυτό να το ξέρουμε. 2 ώρες χωρίς διάλειμμα. Άρα, μια σειρά τροφή, νερό, έτσι. Κάνει την μπάνκ. Δεν ξέρει καμιά φορά, ρε παιδί μου, άνθρωποι είμαστε. Δεν νομίζω να μπορέσει να κοιμηθεί κάποιο. Λέμε, ρε παιδί μου τώρα. Να είναι πολύ κουρασμένοι. Μπορεί να είναι λίγο να δροσιστούν, ξέρω. Έτσι, όπως φωνάζουμε εκεί πέρα κατά καιρού. Έχετε εντοπίσει πού οφείλεται ο τίτλος. Ο τίτλος δικαιολογείται μέσα στο έργο. Δικαιολογείται. Βέβαια. Και οι Δάφνες. Δεύτερο ερώτημα. Και οι Δάφνες. Και οι Πικροδάφνες. Οι Δάφνες είναι ως. Η δόξα. Η δόξα. Μπράβο. Ναι. Οι Πικροδάφνες είναι ως η πίκρα. Οι Πικροδάφνες. Οι Πικροδάφνες. Ακριβώς οι Πικροδάφνες. Ναι. Πολύ ωραία. Να φέρονται και ευχαριστώ πάρα πολύ. Δόκας Δαδαμπόνης, Δήμος Κατατζόπουλος. Την Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα, 8.30 ώρα στο Πνευματικό Κέντρο. Δάφνες και Πικροδάφνες. Πηγαίνετε να το δείτε. Θα χάσετε άμα το πάτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Καλή προετοιμασία, καλή δύναμη. Ευχαριστούμε.